Γεια σας κοπέλια! Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο από τα vlog που σας υποσχέθηκα και σήμερα είναι η μέρα πρώτη. Είμαι στην Πάφο ακόμα. Βασικά είναι απόγευμα τώρα, δεν είναι πρωί. Με βλέπετε έτσι λίγο ιδρωμένο, γιατί έχει πολύ ζέστη και δεν έχω κλιματιστικά στο σπίτι. Και σήμερα ετοιμάζομαι να πάω Λευκοσία. Το πρωί δεν έκανα κάτι. Ξεκινάω το vlog τώρα, γιατί το πρωί μου δουλειά, οπότε δεν μπορούσα να τραβήξω κάτι. Και σε αυτή τη φάση ετοιμάζομαι για να φύγω για Λευκοσία. Λοιπόν, αυτό είναι το computer μου, βλέπετε γίνεται της p***ας εδώ. Σχέδια παντού, γιατί κάνω και δουλειά στο σπίτι. Γι' αυτό ξέρετε ότι δεν έχω πολύ ελεύθερο χρόνο. Και τώρα θα μαζέψω τα πράγματα μου. Θα τα βάλω έτσι συσταρισμένα. Και φεύγω για Λευκοσία. Ξέρετε, πάντα μου αρέσει να έχω τα πράγματα μου συμμαζεμένα και όλα σε τάξη. Γι' αυτό τα βάζω όλα στην εντέλεια. διπλωμένα ρούχα, τα βάζω όλα. Και θα ξεκινήσω τώρα για Λευκοσία. Τα λέμε σε λίγο. Bye! Τώρα σας τραβάω βίντεο από την κάμερα του κινητού μου. Έχω εδώ την κάμερα μου, αλλά είναι πολύ βαριά και δεν μπορώ να την έχω πάνω στο selfie stick. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε για Λευκοσία. Συναγερμός, γιατί χρειάζεται. Πριν κάποια χρόνια μας κλέψανε και αυτό βάλαμε συναγερμό στο σπίτι. Και να φανταστείτε ότι μας άνοιξαν το σπίτι, ανακάτωσαν τα πάντα, άνοιξαν τα ντουλάπια όλα, άνοιξαν τα ερμάρια όλα, τα έκαναν όλα τις και δεν πήραν τίποτα. Ούτε την τηλεόραση, ούτε το λάπτοπ, ούτε τα κοσμήματα της ζωής. Τα ανακάτεψαν, αλλά δεν τα πήραν. Και ακόμη αναρωτιόμαστε γιατί το έκαναν αυτό. Τέλος πάντων, σκέφτηκα στην πορεία για τη Λευκοσία να σας λέω κάποια πράγματα έτσι που σκέφτομαι πολλές φορές και για το κανάλι αλλά και για μένα. Βλέπετε και αυτό το κτίριο, σας το έχω δείξει ξανά αυτό το κτίριο. Είναι αυτό που σας έλεγα, το κτίριο, το σκουριασμένο. Και τώρα θα κατευθυνθώ προς το highway, προς την Εθνική Οδό, για όσους είναι από Ελλάδα. Καθώς πηγαίνουμε θα σας δείχνω και πράγματα από την Πάφο. Εδώ στα αριστερά μου είναι το Γενικό Νοσοκομείο της Πάφου. Νομίζω το βλέπετε καλά ή δεν φαίνεται πολύ καλά. Δεν φαίνεται. Και θα σας δείχνω και διάφορα άλλα πράγματα καθώς πηγαίνουμε στη διαδρομή. Τώρα βρίσκομαι στο highway στην Εθνική Οδό και για όσους δεν το ξέρουν, εδώ στην Κύπρο δεν υπάρχουν διόδια, οπότε μπαίνεις ελεύθερα παντού, σε όλους τους δρόμους, χωρίς διόδια, δεν υπάρχουν πουθενά διόδια. Επίσης, ό,τι σταθμό βάλω στο ράδιο, όλα λένε για την Αγγλία, για την Βρετανία που έφυγε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βασικά η ώρα τώρα είναι 6:30 το απόγευμα και είναι Παρασκευή, είναι η μέρα που ψηφίζανε, βασικά είναι η επομένη της μέρας που ψηφίζανε για την Ευρωπαϊκή Ένωση και τελικά ψηφίσαν Brexit και όλα τα ράδια λένε για τον Brexit. Κοιτάξτε εδώ αυτήν την τεράστια ευθεία, η οποία είναι ευθεία για να κοιμηθείς. Πιο πάνω βλέπετε στο βάθος, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, αλλά είναι το αιωλικό μπάρκο που είναι οι ανεμόμυλοι, οι ανεμογεννήτριες θέλω να πω. Η διαδρομή για Λευκοσία κρατάει περίπου 1 ώρα και 20 λεπτά, κάπου εκεί περίπου. Και σε αυτή τη διαδρομή θα σας δείχνω βασικά τα καλύτερα σημεία που είναι ενδιαφέρον να δείτε. Για σας θα είναι, ξέρω εγώ, ένα βίντεο μερικών λεπτών, για μένα θα είναι 1,5 ώρα. Οπότε τα λέμε σε λίγο. Και τώρα είμαστε έτοιμοι για να μπούμε στη σύραγγα. Μπαίνουμε στο τούνελ. Αυτό είναι το μεγαλύτερο τούνελ της Κύπρου και το μοναδικό νομίζω. Ή νομίζω έχει ακόμα ένα μικρό. Και μόλις βγούμε, η επόμενη γέφυρα που θα περάσουμε από πάνω είναι η μεγαλύτερη γέφυρα της Κύπρου. Είναι λίγα μέτρα πιο κάτω, λίγα χιλιόμετρα πιο κάτω.
Αυτό το τούνελ έχει μήκος περίπου 80 χιλιόμετρα. Κάπου εκεί είναι, αν δεν κάνω λάθος. Τώρα βγαίνουμε έξω. Και η επόμενη γέφυρα, αυτή εδώ που θα πούμε τώρα, τώρα είμαστε πάνω, είμαστε πάνω στη γέφυρα. Είναι η μεγαλύτερη γέφυρα σε ύψος στην Κύπρο. Και τώρα περνάμε μέσα από τη Λεμεσό. Αυτή που βλέπετε είναι η Λεμεσός. Θα περάσουμε μέσα από τη Λεμεσό, δεν θα κάνουμε στάση στη Λεμεσό, απλά θα περάσουμε μέσα. Στα δεξιά μας, εδώ μπροστά, είναι το στάδιο. Είναι το Τσίριο στάδιο, το βλέπετε εδώ στα δεξιά μας. Είναι το στάδιο όπου παίζει η ΑΕΛ και ο Απόλλωνας. Εδώ είναι μια εκκλησία. Και περνάμε από τις γέφυρες της Λεμεσού. Βλέπουμε τη Λεμεσό από ψηλά βασικά τώρα. Οι γέφυρες που περνάμε τώρα είναι υπερυψωμένες. Εδώ μπροστά μας βλέπουμε μια πολύ ωραία κρεμαστή γέφυρα καλωδιωτή. Και αυτή η δρόμη από πάνω είναι ένας κόμπος. Είμαστε ακόμα στη Λεμεσό. Βγαίνουμε βασικά σε λίγο από τη Λεμεσό και σε περίπου 40 λεπτά θα είμαστε Λευκοσία. Όχι, χρειαζόμαστε καύσιμα. Εδώ βλέπετε άλλη μια τεράστια ευθεία στο αυτοκινητόδρομο. Έχει αρχίσει να σουρουπώνει. Δεξιά μας κάποιοι περνούν, δεν ξέρω ποιοι είναι, γιατί βλέπω πολλές αστυνομίες και περιπολικά και μάλλον έχει κάποιον επίσημον πάει κάπου. Έχει αρχίσει να σουρουπώνει. Είμαστε σχεδόν έξω από τη Λευκοσία. Υπολογίζω ότι σε περίπου 15 λεπτά θα είμαστε στη Λευκοσία. Επίσης, όλη η διαδρομή είναι γεμάτη με αυτές τις μεγάλες τις πινακίδες που τις διαφημιστικές. Βλέπετε μια εδώ και έχει πάρα πολλές. Και να ξέρετε ότι αυτές οι διαφημίσεις, για να βάλεις μια διαφήμισή σου σε αυτές τις πινακίδες, θέλουν 7.000 ευρώ. Το περίεργο δεν είναι ότι θέλουν 7.000 ευρώ. Το περίεργο είναι ποιος δίνει 7.000 ευρώ, γιατί διαφημίζονται πάρα πολύ. Είναι γεμάτο το highway με τέτοιες μεγάλες πινακίδες και σκεφτείτε ότι όποιος έχει ένα χωράφι απλά βάζει μέσα μια πινακίδα και βγάζει 7.000 ευρώ το μήνα, γιατί είναι όλες πιασμένες οι πινακίδες, δεν έχει άδεια πινακίδα. Να και μια άλλη εδώ και έχει συνέχεια στη διαδρομή τέτοιες πινακίδες. Όταν έχεις ένα χωράφι κοντά στον αυτοκινητόδρομο, βάλεις μέσα μια πινακίδα από αυτές και δεν χρειάζεται να δουλεύεις, βγάζεις 6-7 μισθούς και είσαι πασάς. Αυτά εδώ, τα ξύλινα, το ξύλινο το φράχτη, το βάζουν για την ηχορύπανση, δηλαδή πίσω από αυτό το φράχτη έχει σπίτια, οπότε τους βάζουν αυτά για την ηχορύπανση. Βλέπετε και το ηλιοβασίλεμα μπροστά. Σχεδόν νυχτώνει σε λίγο. Και περίπου σε 10 λεπτά θα είμαι Λευκοσία. Τώρα μόλις έφτασα στο διαμέρισμα. Αυτή εδώ είναι η πολυκατοικία μας. Όχι μεγάλη πίσω, αυτή εδώ. Και θα παρκάρω κάπου εδώ, θα ανέβω πάνω στο διαμέρισμα και τα λέμε σε λίγο. Και τώρα βρίσκομαι στο διαμέρισμα. Θα σας δείξω πρώτα τη θέα του διαμερίσματος. Κοιτάξτε, υπερσύγχρονα κτίρια παντού. Και αυτό είναι το διαμέρισμα. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι μια προϊστορική τηλεόραση που υπήρχε μέσα στο διαμέρισμα, η οποία εκάηκε. Εδώ είναι το τραπέζι. Εδώ είναι η κουζίνα. Εδώ είναι η τουαλέτα. Εδώ είναι το υπνοδωμάτιο. Επίσης η γειτονιά είναι γεμάτη γάτες.
Βλέπετε μια που κοιμάται πάνω στο αυτοκίνητο. Βλέπετε εδώ τη γάτα. Ευτυχώς το διαμέρισμα μας έχει κλιματιστικό, γιατί δεν την παλεύεις με τίποτα στη Λευκοσία χωρίς κλιματιστικό. Επίσης, να δείτε και εδώ ένα ρολόι Porsche ανεκτήμητης αξίας. Και τώρα θα πάω να ετοιμαστώ, γιατί το βράδυ έχουμε κάπου να πάμε και τα λέμε σε λίγο. Ταραν! Και τώρα είμαι έτοιμος και θα κάτσω βασικά να δω λίγο τηλεόραση και θα περιμένω τη ζωή να ετοιμαστεί και θα φύγουμε, θα βγούμε έξω και αν τα καταφέρω θα σας δείξω λίγα πράγματα από εκεί που θα πάμε. 3 hours later. Και τώρα μόλις επέστρεψα σπίτι, ήθελα να σας δείξω κάποια πλάνα από εκεί που ήμασταν, αλλά ήταν λίγο δύσκολο γιατί ήταν πολύ στενά και είχε πολύ κόσμο, οπότε δεν μπορούσα να σας δείξω κάτι. Είμαστε σπίτι. Η ζωή κοιμάται, βασικά έπαιζε ήδη για ύπνο και ετοιμάζομαι και εγώ τώρα για ύπνο, οπότε θα τελειώσουμε το βίντεο μας κάπου εδώ, θα τελειώσουμε το vlog μας σήμερα. Μας περιμένει μια καινούργια μέρα αύριο, θα δείτε και τα υπόλοιπα αύριο, αλλά και μεθαύριο. Σας αποχαιρετώ, ραντεβού αύριο. Bye bye!